Καλησπέρα φίλες και φίλοι ακροατές του Λίμπερο 107,4. Καλησπέρα και καλή εβδομάδα. Μια εβδομάδα που ξεκινά με πολύ ζέστη όπως ήταν και η προηγούμενη. Με νέα κυβέρνηση από χθες βράδυ. Τώρα βλέπω τρέχουν εκεί, τι τρέχουν, οι φωτογράφοι τρέχουν. Περιμένουμε εκεί τις εξελίξεις. Είχαμε τα εκλογικά αποτελέσματα και χθες το βράδυ τα βλέπαμε εδώ μαζί στο Λίμπερο 107,4. Παρέα θα πάμε ως τις 3 με την εκπομπή Ο Λίμπερο Παντού. Γιώργος Παναγιώτης στο μικρόφωνο και Χρήστος Κιώσης της παρέας στη ρύθμιση του ήχου. Να πάμε να δούμε ό,τι συμβαίνει στην αθλητική επικαιρότητα, ό,τι συνέβη και το Σαββατοκύριακο που είχαμε αγωνιστική δράση. Είχαμε τα φιλικά παιχνίδια για ΠΑΟΚ και Άρη, είχαμε τελικούς, είχαμε Κόπα Αφρικα και άλλα πολλά. Ενώ στις οθόνες βλέπουμε τώρα σε όλα τα δελτία ειδήσεων τον νέο πρωθυπουργό, τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Αυτές το συνοδεύουν, τι είναι, οι κόρες του και η σύζυγος, μάλλον Χρήστο. Τον ουρανό τον είδες πιο γαλανό, εσύ Χρήστο σήμερα. Βγήκε το πρωί κανονικά, έτσι, πιο γαλανός. Και εγώ κανονικά. Το είδατε και εσείς νομίζω και οι φιλιακροτές του Λίμπερο. Ο ουρανός ήταν πιο γαλανός σήμερα το πρωί, όπως μας είπε από χθες ο νέος πρωθυπουργός στην πρώτη του δήλωση. Βάζω τώρα ένα ωραίο θέμα στο gazeta.gr, στην σελίδα, για ανθρώπους από το χώρο του αθλητισμού που είτε τα κατάφεραν και εκλέχθηκαν, είτε απέτυχε η προσπάθειά τους σε αυτή την προεκλογική διαδικασία και δεν δικαιώθηκαν από το εκλογικό αποτέλεσμα. Ο Βασίλης Κικίλιας εκλέχθηκε πίσω από τον Όλγα Κεφαλογιάννη στην πρώτη Αθηνών. Η Άννα Καναμανλή θα συνεχίσει να είναι στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, κανονικά εκλέχθηκε. Η Σοφία Σακοράφα, πρωταθλήτρια του ακοντισμού, εκλέχθηκε με τη μέρα 25 του Γιάννη Βαρουφάκη. Ο Δημήτρης Παπανικολάου δεν κατάφερε να εκλεχθεί με τη Νέα Δημοκρατία, όπως και ο Τάκης Φίσας. Στη Ζάκυνθο, ο ΣΥΡΙΖΑ έχασε την έδρα και έτσι ο Σταύρος Κοντονής έμεινε εκτός. Πρώην υπουργός αθλητισμού. Ο Πέτρος Κωνσταντινέας δεν κατάφερε να εκλεγεί ξανά, που μας είχε απασχολήσει. Είναι η αλήθεια και γενικότερα με το ελληνικό ποδόσφαιρο ως εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ και βουλευτής. Η Ελένη Αυλονίτου επίσης δεν τα κατάφερε. Ο Στίβ Γιατζόγλου κατέβηκε με τη Χρυσή Αυγή, έμεινε εκτός βουλής Χρυσή Αυγή, στην ίσως σημαντικότερη είδηση του χθεσινού εκλογικού αποτελέσματος. Ο Κυριάκος Κυριάκος, εδώ στα δικά μας, ο πρώην υπεύθυνος επικοινωνίας ΠΑΟΚ, έχασε για περίπου 200 ψήφους στην έδρα του Κινάλ, τη μοναδική έδρα του Κινάλ εδώ στην Α Θεσσαλονίκη, μετά από μάχη που έγινε εκεί μέχρι τέλος την καταμέτρηση των ψήφων. Ενώ, τι άλλο, η Γενική Γραμματεία του Ερασιτέχνη Ολυμπιακού, η Χριστίνα Τσιλιγκύρη, που ήταν υποψήφια στη Β' Πειραιά με τη Νέα Δημοκρατία, επίσης δεν τα κατάφερε, δεν εκλέχθηκε, δεν μπαίνει στην Βουλή. Κατά τα άλλα, το Σάββατο είχαμε τις φιλικές αναμετρήσεις του ΠΑΟΚ και του Άρη, με εντελώς διαφορετικά συναισθήματα για τις δύο ομάδες της Θεσσαλονίκης. Στο παιχνίδι του ΠΑΟΚ που είχαμε και την τηλεοπτική μετάδοση, ακούσαμε και τον Σταύρο Κόλκα να μεταδίδει για το ΠΑΟΚ TV και παράλληλα και για τον Λίμπερο 107,4 εδώ. Ήρθε αυτό το 3-0 με άνεση, χωρίς ιδιαίτερες δυσκολίες, χωρίς να εντυπωσιάσει ο ΠΑΟΚ με την απόδοσή του. Νομίζω όσοι έχετε εικόνα από το παιχνίδι δεν ενθουσιαστήκατε κιόλας από αυτό που είδατε από τον ΠΑΟΚ, αλλά το να έρχεται ένα 3-0 απέναντι σε μια ομάδα η Νόρτζιλαντ, την οποία εντάξει, δεν τη λες και εύκολο αντίπαλο. Εντάξει, προφανώς και είναι μια ομάδα κατώτερη από τον ΠΑΟΚ, αλλά το να την κερδίζει ο ΠΑΟΚ τόσο άνετα με 3-0 σε αυτή τη φάση της προετοιμασίας, με τόσες λίγες προπονήσεις και με νέο προπονητή, εντάξει, και αυτό μπορεί να σημαίνει κάτι και θα φανεί στην πορεία. Αυτό που μπορούμε να κρατήσουμε είναι σίγουρα οι δηλώσεις του Αμπέλ Φερέιρα μετά το παιχνίδι, ο οποίος πολύ ξεκάθαρα ανέφερε το στυλ του κεντρικού, του αμυντικού μέσου ουσιαστικά που θέλει να εντάξει στο δυναμικό του ΠΑΟΚ. Είπε ξεκάθαρα ότι θέλει ένα πιο aggressive εξάρι, ένα παίχτη που να τρέχει, να μπορεί να μοιράσει παιχνίδι, να μαρκάρει. Έναν παίχτη που σίγουρα δεν διαθέτει ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή στο ρόστερ του και προς τα εκεί θα κινηθεί για να τον αποκτήσει και να μπορέσει να εφαρμόσει περισσότερο και πιο καλύτερα στον αγωνιστικό χώρο το στυλ παιχνιδιού που θέλει να παίξει ο Πορτογάλος τεχνικός. Καθώς πήραμε μια γεύση, σιγά σιγά νομίζω θα παίρνουμε και ακόμη περισσότερο και στα επόμενα φιλικά. Αύριο στις 8 το επόμενο φιλικό του ΠΑΟΚ αμέναντι στη Τσβόλε. Ο Αμπέλ Φερέιρα μας έδειξε το Σάββατο κοντρά στην Νόρτζιλαντ ότι θέλει να παίξει κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που έπαιζε ο Λουτσέσκου. Και δεν αναφέρομαι μόνο στο σχηματισμό φυσικά, καθώς ο σχηματισμός μεταβάλλεται μέσα στο παιχνίδι πλέον. Το θέμα είναι ότι θέλει να ξεκινά το παιχνίδι από πίσω. Θέλει η ομάδα του να ασκεί pressing ψηλά, να πιέζει ψηλά σε όλο το γήπεδο ακολουθώντας όλοι οι παίκτες, να υπάρχει γρήγορη μετάβαση από τη μία άκρη του γήπεδου στην άλλη. Και ο ΠΑΟΚ σίγουρα πρέπει να ανεβάσει την ταχύτητά του με την ένταξη ποδοσφαιριστή σίγουρα στο χώρο της μεσαίας γραμμής στο ρόστερ του. Ο Καντουρί ήταν καλός και πάλι, ο Μάρελ Καντουρί. Βέβαια, μας τα χάλασε λίγο την Κυριακή, όπου και πάλι ένιωσε ενοχλήσεις και αποχώρησε προληπτικά από την προπόνηση. Για μένα να δούμε ποια θα είναι η κατάστασή του και τι θα προκύψει. Πάντως ήταν καλό σε αυτή τη θέση ως οχτάρι. Ο Κάτσε δείχνει να έχει θέση στο ρόστερ
ως αμυντικός μέσος, ως εξάρι. Αλλά σίγουρα ο ΠΑΟΚ ψάχνει κάτι καλύτερο, κάτι πιο ποιοτικό, πιο γρήγορο, πιο δυνατό στη συγκεκριμένη θέση. Επαναλαμβάνω, όπως τον φωτογράφησε ουσιαστικά τον παίκτη που θέλει ο Αμπέλ Φερέιρα. Μιας και αναφέρομαι τον Χαφ, τον οποίο θέλει να εντάξει ο ΠΑΟΚ στο ρόστερ του, σήμερα υπάρχουν δημοσιεύματα που κάνουν λόγο για ενδιαφέρον της Αλ Χιλάλ του Ρασβάν Λουτσέσκου για τον Σέρτζιο Ολιβέιρα. Θυμάστε νομίζω περισσότεροι το πώς έπαιξε και στο ρεπορτάζ του ΠΑΟΚ Ολιβέιρα τις προηγούμενες ημέρες. Σήμερα τα δημοσιεύματα γράφουν ότι παρακολουθεί την περίπτωσή του η Αλ Χιλάλ, νέα ομάδα του Ρασβάν Λουτσέσκου. Αναφέρουν ΜΜΕ από το εξωτερικό, ΜΜΕ της Σαουδικής Αραβίας αλλά και της Πορτογαλίας, που επικαλούνται βέβαια πηγές από εκεί, από τη Σαουδική Αραβία. Δεν ξέρω αν θα προχωρήσει συγκεκριμένη υπόθεση. Πάντως, με βάση τα όσα δήλωσε ο Αμπέλ Φερέιρα μετά το φιλικό του Σαββάτου, δεν νομίζω ότι ο παίκτης που του χρειάζεται είναι ανάγκη να έχει τα χαρακτηριστικά, τα αγωνιστικά χαρακτηριστικά και στοιχεία που διαθέτει ο Σέρτζιο Ολιβέιρα. Μάλλον κάτι άλλο ψάχνει ο Φερέιρα όσον αφορά σε αγωνιστικά χαρακτηριστικά. Θα το δούμε όμως στη συνέχεια τη μεταγραφική περίοδου, τις επόμενες ημέρες, που νομίζω ο ΠΑΟΚ θα κινηθεί σύντομα για να αποκτήσει αυτόν τον χαφ που χρειάζεται ο Πορτογάλος προπονητής, ώστε να εφαρμόσει πολύ καλύτερα το στυλ παιχνιδιού που επιλέγει. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, στο φιλικό παιχνίδι του Άρη, το οποίο βέβαια δεν είχαμε εικόνα ξεκάθαρη γιατί δεν υπήρχε τηλεοπτική μετάδοση. Είχαμε βέβαια την κάλυψη από το Λίμπερο 107,4 εδώ και τον Χρήστανο Ζαλτίδη να μας μεταφέρει εικόνα μέσω του κινητού του, μέσω live στη σελίδα του All About Άρη στο Facebook. Είχαμε έτσι κάποια εικόνα από το παιχνίδι, όσο μπορείς μέσα από την οθόνη του κινητού. Ο Άρης φάνηκε σαφώς πιο βελτιωμένο σε σχέση με το πρώτο φιλικό και τη βαριά ήταν από την Φορτούνα Σιτάρντ. Ωστόσο και πάλι έκανε κάποια λάθη τα οποία πλήρωσε. Δέχτηκε 3 γκολ. Εντάξει, ο σκορ είναι βαρύ μεν. Απ' την άλλη, δόθηκαν 2 πέναλτι τα οποία προκάλεσαν έντονες διαμαρτυρίες από πλευράς και την Ρωμαυρών. Το ένα το έπιασε ο Εμάν. Ο Εμάν, ο οποίος ο νεαρός τροματοφύλακας, είναι ένα από τα θετικά συμπεράσματα, τα θετικά στοιχεία που μπορεί να κρατήσει ο Σάββας Παντελίδης εν ώψη της συνέχειας για το ότι μπορεί να τον υπολογίζει. Όχι μόνο γιατί έπιασε το πέναλτι. Εν πάση περιπτώσει, το τρίτο γκολ ήρθε στο 90. Το Χρήστανθο να μας λέει ότι ήταν από θέση offside, δεν είχαμε εικόνα ούτε replay φυσικά για να το διαπιστώσουμε, να το επιβεβαιώσουμε. Από εκεί και πέρα υπήρχαν και οι δύο υποδοκιμήν που κόπηκαν στην Ολλανδία, ξεκαθάρισε και αυτό το θέμα και στον Άρη πλέον περιμένουν το επόμενο φιλικό τεστ που είναι και το πιο δυνατό, θα είναι και το πιο δυνατό τεστ της προετοιμασία του ούτως ή άλλως την Παρασκευή στις 8 απέναντι στην PSV Eindhoven. Εκεί ο Άρης θα δώσει ένα πραγματικό crash test να τεστάρει δυνάμεις στο τελευταίο φιλικό επί Ολλανδικού εδάφους για να δει σε τι κατάσταση βρίσκεται όσο προχωρά και όλα η προετοιμασία του. Πάντως η εβδομάδα στην οποία έχουμε μπει από σήμερα είναι γεμάτη από φιλικά παιχνίδια. Έχει μπόλικο πράγμα για να δείτε. Αρχής γενομένης από σήμερα, 8 του μηνός, όπου ο Ολυμπιακός τεστάρεται απέναντι στην Δυναμό Κιέβου. Ο Ολυμπιακός και αυτός παίζει την ίδια εβδομάδα που παίζει και ο Άρης, εκεί στις 23-24 Ιουλίου, το πρώτο ευρωπαϊκό παιχνίδι απέναντι στην Βικτόρια Πλιζέν. Έτσι, σιγά σιγά αρχίζουν να αποκτούν μεγαλύτερο ενδιαφέρον τα φιλικά του παιχνίδια. Χθες έπαιξε η ΑΕΚ το πρώτο της φιλικό, κερδίζοντας την Κόρνικ με 1-0. Πάμε λίγο να ρίξουμε μια ματιά στο πρόγραμμα των φιλικών αγώνων αυτής της εβδομάδας. Καταρχήν, σήμερα Ολυμπιακός Δυναμό Κιέβου στις 7. Έχει και τηλεοπτική μετάδοση αυτό από το Nova Sports. Αύριο στις 9 του μήνα, Τσβόλε ΠΑΟΚ στις 7 από το ΠΑΟΚ TV, στις 7 ή στις 8. Στις 7 μάλλον πρέπει να είναι το παιχνίδι και όχι στις 8 όπως είπαμε νωρίτερα. Από το ΠΑΟΚ TV και πάλι θα υπάρχει κάλυψη και ζωντανή μετάδοση. Στις 10 του μηνά ο Ολυμπιακός αντιμετωπίζει το Αμβούργο στις 7 η ώρα και πάλι την Τρίτη. Την Τετάρτη, συγγνώμη, όχι την Τρίτη. Τετάρτη 10 του μηνός Ολυμπιακός Αμβούργο. Μετά στις 11 του μηνός υπάρχει το φιλικό του ΠΑΟΚ με την Κλουζ στη Ρουμανία για την επέτειο 100 ετών από την είδηση της ρουμανικής ομάδας. Θα πάει ο ΠΑΟΚ εκεί να παίξει ένα φιλικό ερωταστικού χαρακτήρα πριν επιστρέψει. Θα φύγει τους άλλους στην Ολλανδία, θα πάει Ρουμανία και ξανά πίσω και μετά θα φύγει για το δεύτερο στάδιο της προετοιμασίας του στην Ολλανδία. Η ΑΕΚ στις 12 του μήνα, την Παρασκευή, θα αντιμετωπίσει την Τρέντσιν στις 7 και αυτό έχει τηλεοπτική μετάδοση το παιχνίδι. Ο Άρης επίσης την ίδια μέρα στις 8 κόντρα στην PSV Eindhoven. Το Σάββατο Ατρόμητος Νότιχαμ Φόρεστ στις 9 το βράδυ και 15-16 του μηνός είναι τα φιλικά της ΑΕΚ από εβδομάδα δηλαδή. Μακάμπι Νετάνια ΑΕΚ και Στάλοβα Βόλα απέναντι στην ΑΕΚ. Γεμάτη φιλικά αυτή η εβδομάδα που ξεκινά και συνεχώς όσο κυλούν οι μέρες, κυλούν οι προπονήσεις, τα φιλικά παιχνίδια προετοιμασίας, μπορούμε να έχουμε και λίγο πιο ασφαλή συμπεράσματα για τις ομάδες που κάνουν και τις μεταγραφές τους. Φυσικά είχαμε και μεταγραφικά νέα μέσα στο Σαββατοκυριακό. Ο Ολυμπιακός ανακοίνωσε τον σέντερ φόρ του, τον Ελ Αραμπί.
Ο Άρης όπως φαίνεται θα κλείσει, αν όχι σήμερα, ίσως αύριο, την μεταγραφή του Σάσα, του Λουκά Σάσα, για την θέση του αμυντικού μέσου. Ο Σάσα ο οποίος θα είναι ο αντικαταστάτης του Μανώλη Σιωπή, αναμένεται να οριστικοποιηθεί η απόκτησή του, να έρθει η Θεσσαλονίκη να υπογράψει. Αύριο λογικά θα γίνει αυτό εξ απρόπτου και από εκεί να φύγει στην Ολλανδία να ενσωματωθεί στην προετοιμασία της ομάδας με τον Σάββα Παντελίδη. Λοιπόν, πέρα από τα φιλικά είχαμε βέβαια και αγωνιστική δράση στα τουρνουά που είναι σε εξέλιξη μέσα στο Σαββατοκύριακο. Χθες είχαμε τελικούς, είχαμε match knockout, είχαμε το Σάββατο το βράδυ τον αποκλεισμό σοκ της Αιγύπτου από το Copa Africa. Η διοργανώτρια του τουρνουά Αιγυπτός έμεινε εκτός, δεχόμενη γκολ στο 85 και αποχαιρέτησε τη διοργάνωση πρόωρα, θα λέγαμε, από τη φάση των 16, ενώ ο στόχος ήταν να φτάσει ως τον τελικό και την κατάκτηση του τροπέου. Κλάματα εκεί από τον Σαλάχ, από τον Ουάρτα που μπήκε αλλαγή λίγο πριν δεχτεί τον γκολ η ομάδα του. Μην το συνδυάζετε έτσι, μην είστε κακοπροαίρετοι. Πάντως η Αίγυπτος έμεινε εκτός, αποκλείστηκε και πλέον έχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον, θα λέγαμε, το Κοπάφρικα, καθώς δεν υπάρχει κάποιο ξεκάθαρο φαβορί. Σήμερα ολοκληρώνεται η φάση των 16 και συμπληρώνεται το puzzle της προημιτελικής φάσης. Να πάμε λίγο στα γρήγορα να δούμε καταρχήν τα αποτελέσματα που είχαμε. Μαρόκο Μπενίν 1-2 πέρασε το Μπενίν, η χώρα του Μπενίν, στα πέναλτι, συγγνώμη, όχι, 1-1 ήταν το παιχνίδι και η παράταση. Στα πέναλτι το Μπενίν προκρίθηκε στην επόμενη φάση. Απέκλεισε το Μαρόκο και αυτό το αποτέλεσμα ήταν έκπληξη. Ουγκάντα Σενεγάλη 0-1. Νιγηρία Καμερούν 3-2. Αίγυπτος Νότια Αφρική 0-1. Τα παιχνίδια αυτά έγιναν το Σάββατο. Μαδαγασκάρη Κονγκό, πρόκριση για τη Μαδαγασκάρη στα πέναλτι που γράφει ιστορία. Στην πρώτη της παρουσία στην ιστορία του θεσμού στο Κόπα Αφρικα. Φτάνει ως την προημιτελική φάση και συνεχίζει. Δεν ξέρουμε που μπορεί να φτάσει. Θα αντιμετωπίσει την Αλγερία στα προημιτελικά η Μαδαγασκάρη. Η Αλγερία, η οποία κέρδισε με 3-0 χθες την Γουινέα και θα τεθεί αντιμέτωπη με την Μαδαγασκάρη. Από εκεί πέρα σήμερα τα δύο μάτς, στις 7 Μάλι Ακτή Ελεφαντοστού και στις 10 Γκάνα την Ισία. Οι νικητές θα διασταυρωθούν, θα παίξουν μεταξύ τους στην προημιτελική φάση. Τα άλλα ζευγάρια είναι Σενεγάλη Μπενίν, Νιγηρία Νότιος Αφρική και όπως είπαμε Αλγερία Μαδαγασκάρη από χθες. Λοιπόν, αυτά και με το Κόπα Αφρικά. Στο Κόπα Αμέρικα χθες ήταν ο μεγάλος τελικός, Βραζιλία-Περού 3-1. Οι Βραζιλιάνοι κατάφεραν το μεγάλο του στόχο, το μεγάλο του όνειρο, να σηκώσουν το τρόπαιο του Κόπα Αμέρικα μέσα στο σπίτι τους, μέσα στο Μαρακανά. Εκεί στο τέλος βέβαια το πέναλτι που δόθηκε είναι η αλήθεια ότι σαν να έδωσε και λίγο παραπάνω τροφή και αφορμή στον Μέση και όλα αυτά που είπε το Σάββατο. Άλλη ιστορία αυτή που είχαμε το Σάββατο σε έναν μικρό τελικό που μόνο μικρό τελικό δεν θύμισε. Γεμάτο πάθος, ένταση, αποβολές Μέση και Μεδέλ. Ο Μέση που αποβλήθηκε για δεύτερη φορά στην καριέρα του με τη φανέλα της Εθνικής Αργεντινής. Πρώτη μετά από 14 χρόνια, το 2005, όταν ως αναπληρωματικός μάλιστα στον ντεμπούτο του είχε αντικρίσει κόκκινη κάρτα σε μάτς κόντρα στην Ουγγαρία και του συνέβη ξανά αυτό τώρα, τελειώνοντας άλλη μια αποτυχημένη για τον ίδιο διοργάνωση. Η Αργεντινή πάντως πήρε την τρίτη θέση, 2-1 με γκολ τον Ντιμπάλα και Αγκουέρο. Και τουλάχιστον έκλεισε έτσι με κάπως λίγο πιο θετική νότα. Πάντως ακολούθησε η κόντρα των Αργεντινών με την Ομοσπονδία της Νοτιού Αμερικής, κυρίως του Μέση, που ξεσπάθωσε με τις δηλώσεις του και έκανε λόγο για στήσιμο του τουρνουά, για διαφθορά υπέρ της Βραζιλίας και όλα αυτά. Του απάντησε η Ομοσπονδία ούτε λίγο ούτε πολύ ότι πρέπει να μάθει να χάνει. Και είχαμε τέτοια όμορφα το Σάββατο. Την Κυριακή πάντως οι Βραζιλιάνοι, αν και σοφαρίστηκαν πριν το ημίχρονο με το πέναλτι του Γκερέρο, κατάφεραν να απαντήσουν άμεσα με τον Γκάμπριελ Ζού να κάνει τρομερό παιχνίδι. Παρότι αποβλήθηκε στο 70 με αγωνιά, έκανε τρομερό μάτς και ούτως ή άλλως ήταν από τους κορυφαίους της Ελεσάου στο τουρνουά. Ο Άλισον Μπέκερ, νομίζω ήταν ο MVP, δέχτηκε μόνο ένα γκολ σε κανονική διάρκεια παιχνιδιού και αυτό με πέναλτι στο χθεσινό τελικό. Στα 6 παιχνίδια συνολικά της διοργάνωσης, μόλις ένα τέρμα παθητικό για τους Βραζιλιάνους που σήκωσαν το ένατο τρόπαιο της ιστορίας. Για ένατη φορά αναδείχθηκαν πρωταθλητές Νοτιού Αμερικής μετά από 12 χρόνια, το 2007, η τελευταία τους κατάκτηση απέναντι στην Αργεντινή. Λοιπόν, σιγά σιγά αφήνοντας και τα τουρνουά στην άκρη, αφού πούμε και αναφέρουμε και ότι είχαμε και τον τελικό του Παγκοσμίου Κυπέλλου Γυναικών στα γήπεδα της Γαλλίας, το Μουντιάλ Γυναικών το κατέκτησαν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Χθες και ο τελικός στο Gold Cup της Βόρειας και Κεντρικής Αμερικής, Μεξικό είπα 1-0, το Μεξικό κατέκτησε το τρόπαιο. Να πάμε τώρα σιγά σιγά στο break για να επιστρέψουμε, καθώς στη συνέχεια στο δεύτερο μέρος της εκπομπής ο Λίμπερο Παντού θα πάμε Ολλανδία, όπου θα αναμένεται να μιλήσει ο Δημήτρης Κωνσταντινίδης, θα κάνει δηλώσεις ο ποδοσφαιριστής του Άρη και θα συνδεθούμε με εκεί για να τον ακούσουμε. Πάμε τώρα στο διάλειμμα. Μένετε συντονισμένοι εδώ στο Λίμπερο 107,4. Παντού, μέρος δεύτερο. Θα πάμε παρέα φυσικά ως και τη στήριξη όπως κάθε μεσημέρι εδώ στο Λίμπερο 107,4. Γιώργος Παναγιώτης στο μικρόφωνο και ο Χρήστος και ο στη ρύθμιση του ηχού. Και
Περιμένουμε να ξεκινήσουν οι δηλώσεις του Δημήτρη Κωνσταντινίδη, του δεξιού οπισθοφύλακα του Άρη από την Ολλανδία, όπου βρίσκεται η ομάδα των Κεντρικών Μαυρογιακών, το βασικό στάδιο της προετοιμασίας. Θα κάνει δηλώσεις σε πολύ λίγο, από λεπτό σε λεπτό περιμένουμε να τον ακούσουμε. Όσον αφορά τα υπόλοιπα του Άρη, σήμερα ο Ματίγια επέστρεψε στις προπονήσεις, ο Ισπανός που δεν χρησιμοποιήθηκε ούτε στο φιλικό παιχνίδι με τη Γάνδη το Σάββατο. Είχε μια σύσπαση των μειών της ποδηλικής στήλης, όμως ο τραυματισμός του δεν ήταν τόσο σοβαρός σύμφωνα με το ιατρικό επιτελείο της ομάδας. Έτσι έμεινε εκτός προπονήσεων για το φιλικό παιχνίδι που προηγήθηκε. Ωστόσο, εφόσον δεν επιβαρύνθηκε η κατάστασή του, πλέον ο Σάββας Παντελίδης μπορεί να τον υπολογίζει κανονικά και φυσικά είναι ένας από τους παίκτες που λογίζονται ως βασικοί, να τολμήσουμε να πούμε, εν όψη των αγώνων με την ΑΕΛ ΜΕΣΟΥ για το προκριματικά του Europa League. Καθώς ο αντικαταστάτης του Σιώπη, ο οποίος μάλλον θα είναι ο Λούκα Σάσα, δεν έχει φτάσει ακόμη. Αύριο να μένει στη Θεσσαλονίκη και μετά θα φύγει στην Ολλανδία. Οπότε καταλαβαίνετε ότι θα έχει λίγο χρόνο μπροστά του για να μπορούμε να το θεωρούμε και ως βασική λύση για αυτά τα δύο παιχνίδια. Επομένως θα στηριχθεί ο Παντελίδης στο Ματίγια με όποιον άλλον χρειαστεί δίπλα του, τον Μπάσα, τον Ντουάρτε. Θα δούμε πώς θα δέσει εκεί η μεσαία γραμμή των κιτρινών μαυρών. Λοιπόν, διαβάζουμε τώρα για συμφωνία της ομάδας του Βόλου, του Νούμπου Σουβόλου, με την Νόβα για τους εντός αγώνες. Τα τηλεοπτικά δικαιώματα της ομάδας του Αχιλέα Μπέο, του Βόλου, πηγαίνουν στην Νόβα λοιπόν για τη σεζόν 2019-2020. Είναι ο φώτης στη ομάδα της Θεσσαλίας. Θα έχει ως τηλεοπτική στέγη την Νόβα, ενώ άφησε και αιχμές για την ΕΡΤ στην επίσημη ανακοίνωσή της για τα τηλεοπτικά δικαιώματα. Η ΠΑΕ Βόλος ενημερώνει τους φίλους της ομάδας μας ότι την αγωνιστική περίοδο 2019-2020 θα μπορούν να παρακολουθούν τους εντός έδρας αγώνες του Βόλου από τα κανάλια της Νόβα, αναφέρει η ανακοίνωση. Η ΠΑΕ Βόλος προχώρησε στην υπογραφή σύμβασης με την Νόβα ύστερα από την άρνηση της ΕΡΤ ακόμα και να συζητήσει με τους παράγοντες της ομάδας μας τα ήδη συμφωνηθέντα από το 2018. Αν και προσκλήθηκε γραπτός δύο φορές τουλάχιστον να εκπληρώσει τις γραπτές υποσχέσεις που είχε συμφωνήσει με τη Super League και υποχρέωση της, αναφέρει η ανακοίνωση της ΠΑΕ Βόλος, αφήνοντας ξεκάθαρες αιχμές για την ΕΡΤ, η οποία δεν δέχτηκε ούτε να συζητήσει, όπως αναφέρουν τουλάχιστον οι άνθρωποι του Βόλου στην ανακοίνωση, με τους παράγοντες της ομάδας για να τους δώσουν τηλεοπτική στέγη να αγοράσουν τηλεοπτικά της δικαιώματα ως νέο φώτης στη ομάδα στην Super League 1. Επομένως, ο Βόλος πηγαίνει στην Νόβα. Περιμένουμε τώρα. Ορκίστηκε ο νέος πρωθυπουργός, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, νέα κυβέρνηση. Τι εντολές θα δώσει τη διοίκηση της ΕΡΤ. Η διοίκηση της ΕΡΤ μάλλον δεν θα αλλάξει βέβαια. Να δούμε όμως ποια θα είναι η επόμενη μέρα και σε αυτό το ζήτημα. Έγινε ολόκληρη συζήτηση σε άλλο θέμα μεγάλο για τα τηλεοπτικά, για το ότι συμφώνησε ο ΠΑΟΚ με την ΕΡΤ. Μπήκε και η ΑΕΚ στο παιχνίδι. Όλο το story αυτό που παρακολουθήσαμε προεκλογικά και τελικά δεν έπεσαν υπογραφές, δεν οριστικοποιήθηκε τίποτα. Και τώρα να δούμε με νέα κυβέρνηση πλέον τι εντολή θα δώσει στην ΕΡΤ, τι θα γίνει, ποιες θα είναι οι διαπραγματεύσεις εκ νέου. Και περιμένουμε να δούμε πού θα καταλήξει αυτή η ιστορία και αν θα συμφωνήσει τελικά, αν θα υπογράψει ο ΠΑΟΚ με την ΕΡΤ όπως υπήρχε αρχική συμφωνία με την προηγούμενη κυβέρνηση, αν θα είναι και η ΑΕΚ στο παιχνίδι. Όλα αυτά σαφώς δεν νομίζω πολύ άμεσα, αν και εντάξει, πρέπει να κλείσει το θέμα σχετικά άμεσα, γιατί θα ξεκινήσει το πρωτάθλημα στις 25 Αυγούστου. Νωρίτερα φυσικά πρέπει να υπάρχει λύση με τα τηλεοπτικά. Υπάρχει και η Super League 2, που και εκεί υπάρχουν δεσμεύσεις από την ΕΡΤ για να αναλάβει την τηλεοπτική κάλυψη του πρωταθλήματος της νέας κατηγορίας. Όλα αυτά θα δούμε τις επόμενες ημέρες με νέα κυβέρνηση πλέον, τη Νέα Δημοκρατία. Λοιπόν, πάντα αναμονή των δηλώσεων του Δημήτρη Κωνσταντινίδη στην Ολλανδία, του ποδοσφαιριστή του Άρη. Δεν ξέρω αν θα ξεκινήσει, έχει αργήσει ήδη να ξεκινήσει κάνα δεκάλεπτο. Λοιπόν, να δούμε σε πόση ώρα θα ξεκινήσουν οι δηλώσεις του Δημήτρη Κωνσταντινίδη. Όσον αφορά τα υπόλοιπα, δεν υπάρχει κάποια άλλη μεταγραφική κίνηση πέρα από το Ελαράμπι, νομίζω, του Ολυμπιακού, που να ξεχώρισε ιδιαίτερα, ειδικά εδώ εγχώρια στα δικά μας. Περιμένουμε τις επόμενες ημέρες να υπάρχουν και περισσότερες εξελίξεις. Όσον αφορά το διεθνή, βέβαια, υπάρχουν ονόματα που κυκλοφορούν. Του Πογμπά το θέμα στο εξωτερικό είναι αυτό που παίζει πολύ έντονα και έπαιξε και μέσα στο Σαββατοκύριακο, για το αν θα είναι. Είναι στην αποστολή μάλλον της Manchester United στην Αυστραλία για την προετοιμασία, αλλά Juventus και Real εξακολουθούν να ενδιαφέρονται για την απόκτηση του Γάλλου Σταρ. Θα δούμε τις επόμενες ημέρες πώς θα καταλήξει και αυτό το θέμα και άλλα φυσικά πολλά μεταγραφικά σενάρια που υπάρχουν για τις ομάδες του εξωτερικού. Λοιπόν, ο Δημήτρης Κωνσταντινίδης αναμένεται και από τους ρεπόρτερ του Άρη και στην Ολλανδία για να ξεκινήσει τις δηλώσεις του. Τελευταία
επικοινωνία που είχαμε και με τον Χρυσάνθο Τσαλτίδη. Πάω και ανακοίνωσε πριν από λίγα λεπτά ότι, και επίσημα ότι αύριο στις 8 τελικά και όχι στις 7, όπως νωρίτερα διαβάσαμε λάθος, στις 8, αύριο Τρίτη στις 8 το απόγευμα, θα μεταδώσει ζωντανά και το τρίτο φιλικό παιχνίδι του ΠΑΟΚ επί Ολλανδικού Εδάφους κόντρα στην Ολλανδική Τσβόλε. Κανονικά, όπως είδατε και τα δύο προηγούμενα φιλικά, σε ζωντανή μετάδοση από το ΠΑΟΚ TV, είτε σε κινητό, είτε σε τάμπλετ, σε υπολογιστή, είτε σε smart TV. Μπορείτε να δείτε κανονικά το παιχνίδι όσοι βρίσκεστε εντός Ελλάδας, Αλβανίας και Κύπρου. Αποκλειστικά για αυτούς είναι η τηλεοπτική μετάδοση του αγώνα ζωντανά από το ΠΑΟΚ TV. Κωνσταντινίδη, και θα πάμε να συνδεθούμε για να ακούσουμε από τον Αδία τις δηλώσεις του ποδοσφαιριστή του Άρη. Θα τα πούμε μετά. Πάμε να τον αφήσουμε. Ακούμε Δημήτρη Κωνσταντινίδη. Λοιπόν, πάμε. Δημήτρη, κάνε μας έτσι ένα πρώτο σχόλιο για αυτές τις μέρες που κυλούν εδώ πέρα, αλλά και για τα πρώτα δύο φιλικά που έχει δώσει ήδη. Η ομάδα έχει εδώ και σχεδόν μια εβδομάδα περίπου και εδώ πέρα και λίγες παραπάνω μέρες. Είμαστε ευχαριστημένοι με τη δουλειά που έχουμε κάνει. Δεν είμαστε τόσο ευχαριστημένοι με την εικόνα των φιλικών. Αλλά το ίδιο θα σας έλεγα και να είχαμε κερδίσει αυτά τα φιλικά, ότι για μένα δεν έχει σημασία τόσο η νίκη ή σε κάποιο φιλικό παιχνίδι, ωστόσο να είμαστε έτοιμοι στις 25 Ιουλίου για να το πρωτοποιήσουμε το παιχνίδι και να καταφέρουμε να πάρουμε την πρόκληση. Για σένα ήταν μια ιδιαίτερη χρονιά και δύσκολη χρονιά η περσινή. Βλέπεις τη φετινή ως μια νέα αρχή και για σένα. Εννοείται, ναι. Ήταν όντως μια δύσκολη χρονιά για μένα. Την έχω αφήσει ήδη πίσω. Δουλεύω πολύ καλά. Το καλοκαίρι σχεδόν δεν έκανα καθόλου διακοπές για να είμαι έτοιμος για τη φετινή χρονιά. Και εύχομαι όχι μόνο για μένα, για όλα τα παιδιά να έχουν υγεία και να έχουν μια επιτυχημένη σεζόν. Το πρόβλημα στο πόδι σου το έχει ξεπεράσει, το νιώθεις, ναι, νιώθεις καλά. Ναι, όλα μια χαρά. Είπες νωρίτερα ότι στόχος της ομάδας είναι να είναι έτοιμη μέχρι τις 25 Ιουλίου. Με τα τωρινά δεδομένα, βλέπεις να είναι έτοιμη. Εντάξει, η ομάδα ακόμα δεν είναι έτοιμη. Σίγουρα λείπουν κάποιοι ποδοσφαιριστές. Δεν θα πω το ζωή του καιρό του μάλλον. Γενικά και εμείς ακόμα δεν είμαστε έτοιμοι. Όχι μόνο για το χωροπέδιο, γενικά η ομάδα δείχνει ακόμα ανέτοιμη. Αλλά έχουμε συζητήσει ότι το ξέρουμε ότι αυτή θα ήταν η εικόνα μέχρι στιγμής. Θα την αλλάξουμε. Δουλεύουμε πολύ καλά στις προπονήσεις και πιστεύω πως 25 Ιουλίου θα είμαστε έτοιμοι για το πρώτο παιχνίδι. Είσαι ένας από τους λίγους Έλληνες στην ομάδα. Αυτό σας επηρεάζει, υπάρχει κάποιο θέμα, όχι πρόβλημα, γιατί ξέρουμε ότι η σημασία δεν έχει από που είσαι, σημασία έχει να είστε καλοί ποδοσφαιριστές. Εννοείται, αυτή είναι αλήθεια, δεν έχει σημασία από που κατάγεσαι. Θέλουμε τα παιδιά που έχουν έρθει φέτος και αυτοί που ήμασταν από πέρυσι, πραγματικά νιώθουμε οικογένεια μεταξύ μας. Θέλουμε να είμαστε καλά. Είναι πολύ σημαντικό οι ποδοσφαιριστές να είναι αγαπημένοι μεταξύ τους, γιατί αυτό θα βγαίνει και μέσα στο γήπεδο. Αν δεν είμαστε καλά, αυτό θα βγαίνει, όπως είπα και πάλι μέσα στο γήπεδο, και δεν είναι ωραία αυτή η εικόνα. Ήσουν αυτοκόλλητος με τον Μανώλη, σου λυπεί. Εντάξει, είναι πολύ καλός ο φίλος. Εγώ από την πρώτη στιγμή του είπα να κάνει αυτό, ψεύει αυτό ότι είναι καλύτερο για τον ίδιο. Μακάρι να ήταν εδώ πέρα, δεν είναι. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Μπορεί και μια χρονιά να είσαι κάπου, την επόμενη να είσαι κάπου αλλού. Δεν παίζει κάποιο ρόλο, πρέπει να συνεχίσουμε και εύχομαι τα καλύτερα να είναι στο μάλλον. Η δική σου προσωπική στόχη ποιο είναι, το ταλέντο πάντα το είχες. Πέρασες από κάποιες δύσκολες καταστάσεις, είχες τραυματισμούς, είχες μια επιλογή να πας στο εξωτερικό που δεν σου βγήκε. Πέρυσι τη μισή σεζόν την έκανες, όντας πια σε μια ηλικία που δεν θεωρείσαι και νεαρός. Τι μπορούμε να περιμένουμε από τον Δημήτρη Κωνσταντινίδη? Εννοείται, είναι σε μια καλή ηλικία από όσο ειδικά πιστεύω, 25 χρόνων πλέον. Πλέον γνωρίζω καλύτερα το κορμί μου, νιώθω έτοιμος να βοηθήσω στην ομάδα από όπου μου ζητηθεί από τον προπονητή. Και όπως είπα και πριν, μακάρι να έχουμε υγεία και να έχουμε τον αγωνιστικό ρόλο στην ομάδα. Πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι για μια ομάδα να προετοιμάζεται για ευρωπαϊκά παιχνίδια, που είναι νωρίς σχετικά για Ελλάδα, και την ίδια στιγμή να πρέπει να είναι έτοιμη και σε όλο το πρωτάθλημα? Σίγουρα είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό. Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι δουλεύουμε με στόχο να είμαστε έτοιμοι για τις 25 Ιουλίου και να πάρουμε την πρόκληση στα δύο πρώτα παιχνίδια μετά την 1η Αυγούστου, να έχουμε και άλλο ευρωπαϊκό παιχνίδι. Αλλά νομίζω ότι η ομάδα δουλεύει καλά τόσο στη φυσική κατάσταση όσο και τακτική για να μπορεί να είναι έτοιμη όχι μόνο για τα ευρωπαϊκά παιχνίδια, αλλά και αργότερα για την αρχή του πρωταθλήματος, την πρωταγωνιστική. Στο παιχνίδι με τη Γάνδηση είδαμε ανέβηκες αρκετές φορές και μάλιστα έχασε και μια καλή ευκαιρία. Είσαι αποφασισμένος να συνεισφέρεις και στο επιθετικό κομμάτι της ομάδας? Σου ζητάει ο προπονητής σου αυτό? Εννοείται, από όλα τα πλάγια μπακ προπονητής ζητάει να έχουμε συμμετοχή στο επιθετικό παιχνίδι. Αυτό είναι πλέον το σύγχρονο ποδόσφαιρο. Δεν υπάρχουν ότι θα κάτσουμε πίσω και θα κάνουμε άμυνα. Θέλουμε συνέχεια να επιτεθούμαστε, να έχουμε την πρωτοβουλία των κινήσεων και να κάνουμε το επιτύχημα. Αυτό είναι το πρωτάθλημα.
Το πρωτάθλημα σίγουρα θέλουμε να έχουμε μια καλύτερη θέση από πέρσι, να παίξουμε ένα καλό ποδόσφαιρο όπως έκλεισε η σεζόν. Και απλά εγώ πιστεύω ότι φέτος λόγω την αλλαγή που έγιναν με τα play-off θα παίξει μεγάλο ρόλο το ποιες ομάδες είναι πιο έτοιμες τότε. Δηλαδή, όλη η σεζόν μπορεί να κάνεις μια καλή πορεία, αλλά δεν είσαι καλά τότε, ίσως να κλείσει άσχημα τη χρονιά. Πιστεύω ότι θα παίξει ρόλο ποιες ομάδες θα είναι τότε έτοιμες στα play-off. Ο coach ήρθε στη μέση της χρονιάς. Καταλαβαίνετε καλύτερα, δουλεύετε καλύτερα πλέον από τη στιγμή που τον έχετε από το ξεκίνημα της προετοιμασίας. Ο coach από την πρώτη στιγμή που ήρθε, νομίζω κατευθείαν προσπάθησε να περάσει τα θέλω. Λοιπόν, κάποιο τεχνικό θεματάκι έχουμε προφανώς τη σύνδεση με Ολλανδία. Και ενώ ακούγαμε τις δηλώσεις του Κωνσταντινίδη, του ποδοσφαιριστή του Άρη, δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε να τον ακούσουμε ξανά. Για να δούμε. Μα, τίποτα ακόμη έτσι. Χάσαμε τη σύνδεση πάνω στις δηλώσεις του ποδοσφαιριστή των Κιτρινομαυρών. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχει ολοκληρώσει κιόλας τώρα τα όσα είπε ο Δημήτρης Κωνσταντίνης. Τον ακούσατε να μιλά και για τη φιλία του με τον Μανώλη Σιώπη μετά την αποχώρηση του για την Αλάνιασπορ, το πως σχολίασε τη μεταγραφή του, το αγωνιστικό προφίλ του, τα φιλικά και όλα τα υπόλοιπα που αφορούν την προετοιμασία του με τον Άρη για την νέα σεζόν. Τι γίνεται, Χρυσανθέ, καλησπέρα, καλή εβδομάδα και χρόνια πολλά για χθες. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είσαι καλά. Ακούστηκε καλά ο Δημήτρης. Α, τελείωσε το κομμάτι που χάσαμε τη σύνδεση. Ολοκλήρωσε. Χάθηκε λίγο απότομα η σύνδεση. Μάλλον ήταν όταν ολοκληρώθηκαν και οι δηλώσεις. Προφανώς. Τι ήταν το τελευταίο που άκουσες? Τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς την ατάκα τώρα. Ωραία, είπε για τους στόχους και τα λοιπά. Ναι, αυτά τα ακούσαμε όλα. Όχι, πρέπει να χάθηκε δευτερόλεπτα μετά, μου έστειλες και το μήνυμα 20-30 δευτερόλεπτα μετά. Οπότε εντάξει. Εκείνη την ώρα τελείωσε. Οπότε δεν χάσατε τίποτα, το ακούσατε όλα. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Μια διαφοροποίηση που έχουμε σε σχέση με όσα έλεγα το πρωί στον Μάριο και τον Παναγιώτη είναι η μέρα άφηξης του Σάσα Λούκας στη Θεσσαλονίκη όμως, όχι εδώ. Ο παίκτης λοιπόν αναμένεται να έρθει την Τετάρτη το πρωί στην Θεσσαλονίκη, θα περάσει από ιατρικές εξετάσεις και το απόγευμα μαζί με τον αθλητικό διευθυντή της ομάδας, τον Ντίνο Διαμαντόπουλο, θα έρθουν στην Ολλανδία για να ενσωματωθεί με την ομάδα. Mm-hmm. Και τώρα δεν ξέρω αν θα προλάβει την απογευματινή προπόνηση ή θα το δούμε την Πέμπτη το πρωί. Σε κάθε περίπτωση πάντως την Τετάρτη θα βρίσκεται εδώ για να ενσωματωθεί με την ομάδα. Θυμίζω ότι υπάρχει συμφωνία για 2 χρόνια με τον Σάσα Λούκας, τον Λούκα Σάσα, και έρχεται για να αποτελέσει σε πρώτο βαθμό τουλάχιστον τον Αντισιόπη, και λέω σε πρώτο βαθμό γιατί στα πλάνα του Άρη είναι να πάρει έναν ακόμα παίχτη στη θέση του ΧΑΦ, του αμυντικού ΧΑΦ. Απλά δεν υπάρχει η πίεση για τον δεύτερο ποδοσφαιριστή που υπήρχε για τον πρώτο που έρχεται λόγω των αγώνων με τους Κύπριους της ΑΕΛΕΜΕΣΟΥ. Από εκεί και πέρα, αυτό το οποίο θέλει να κάνει ο Σάββας ο Παντελίδης είναι να δουλέψει όλες αυτές τις μέρες μέχρι το φιλικό με την Eindhoven περισσότερο σε πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν τα είδε και ήταν προφανές να μην τα δει στα πρώτα 2 φιλικά, αφού είμαστε στο ξεκίνημα της προετοιμασίας. Όσο και αν μας πιέζει ο χρόνος, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι είμαστε 5 μέρες εδώ. Η 7η μέρα είναι Χρήστε, τώρα. Μια ερώτηση μόνο για τον Σάσα που έλεγες νωρίτερα. Είπες θα έρθει Τετάρτη. Θα υπάρχει περίπτωση να τον δούμε έστω για 10-20 λεπτά στο φιλικό με την Eindhoven ή δύσκολα? Αυτό κοίταξε, για να το πούμε αυτό πρέπει να δούμε τα εργομετρικά του. Ναι, σωστά. Δηλαδή, που θα γίνουν το πρωί της Τετάρτης, έτσι. Έτσι, από εκεί θα καθοστεί και την κατάστασή του. Το παιδί στην επικοινωνία που είχαν οι άνθρωποι του Άρη είπε ότι έκανε ατομικό πρόγραμμα κτλ. Αλλά ένας ποδοσφαιριστής καταλαβαίνεις ότι όσο καλός επαγγελματίας και αν είναι διαφορετικό να γυρνάει σε μόνος σου και διαφορετικά να γυρνάει στον γκρουπο μιας ομάδας. Το αν θα τον δούμε ή όχι θα εξαρτηθεί όμως σίγουρα από τα εργομετρικά του. Γιατί αν είναι καλά τα εργομετρικά του,
τότε θα μπορείς να τον χρησιμοποιήσεις και για ένα χρονικό διάστημα στο φιλικό. Mm-hmm. Αυτό βέβαια πάντα το αποφασίζει ο προπονητής. Εννοείται. Όχι, παιδιά, ήρθε πριν δύο μέρες, δεν τον βάζω. Ή μπορεί να πει, είναι μια χαρά τα εργομετρικά του, θέλω να τον δω ένα τετάρτα και ένα εικοσάλεπτο. Είναι δηλαδή κάτι το οποίο θα κριθεί σε πρώτο βαθμό από τα εργομετρικά του, γιατί αν εκεί δεν είναι για να παίξει, έτσι, όχι να είναι σαν και εμένα τα εργομετρικά του. Προφανώς ένας επαγγελματίας ποδοσφαιριστής δεν έχει τα δικά μου τα εργομετρικά. Γιατί, ποια είναι η διαφορά? Ποια είναι η διαφορά? Η διαφορά είναι ότι μια εβδομάδα τρώμε μακαρόνι και τέτοια και να μην σου πω ποια είναι η διαφορά. Λοιπόν, τέλος πάντων, άσε με εμένα. Θα κάνω εντατικό πρόγραμμα το Σεπτέμβριο για να παίξω μπάσκετ. Έτσι. Απλά εγώ δεν παίζω Ευρώπη τώρα, καταλαβες. Δεν προκριθήκαμε φέτος. Οπότε δεν βιάζεσαι, έχεις χρόνο να δουλέψεις. Οπότε δεν βιάζομαι. Έχω χρόνο, ναι, μέχρι να αρχίσει το πρωτάθλημα. Και είναι και μπάσκετ, είναι Οκτώβριο αρχίζουμε. Ναι. Λοιπόν, άρα θα εξαρτηθεί από αυτό για τον Σάσα Λούκας, ο οποίος πάντως γενικά το σουλούπι του είναι στεγνό. Δηλαδή όλα τα χρόνια και αν τον παρατηρούσαμε δεν είναι από τους ποδοσφαιριστές. Δηλαδή, παράδειγμα, ο Ντουαρτή έχει ένα άλλο σουλούπι. Ο Μπίσεσβαρ, για να μην λέω μόνο για παίκτες του Άρη, είναι άλλο σουλούπι. Κιλίτσα. Υπάρχουν αυτοί οι ποδοσφαιριστές, οι οποίοι όμως μπορεί να τους κοιτάμε και να λέμε τι γίνεται κτλ. Αλλά έτσι παίζουν και κάνουν και καριέρα επί πολλά έτη. Και υπάρχουν και οι άλλοι ποδοσφαιριστές, οι οποίοι είναι οι στεγνοί, ρε παιδί μου, οι τελείως fit. Το στυλ του Λούκα Σάσα είναι τέτοιο. Φαντάζομαι ότι δεν θα υπάρχει θέμα και εντάξει, δεν νομίζω να είπε ψέματα τώρα το Σάββατο και να έρθει την Τετάρτη και να είναι μπόμπος. Φαντάζομαι ότι πραγματικά και πρόγραμμα κάνει και σε καλή κατάσταση είναι. Αλλά μέχρι να δούμε τις εξετάσεις δεν μπορούμε να εκφέρουμε άποψη. Τώρα το θέμα είναι τι θα γίνει με τον Ιμπάνιες. Εκεί υπάρχει το ζήτημα, εκεί υπάρχει μια προσφορά του Άρη προς τον ποδοσφαιριστή. Το γεγονός ότι ο εκπρόσωπός του έρχεται στη Θεσσαλονίκη για τις τελικές συζητήσεις δείχνει ότι υπάρχει μια διάθεση συμφωνίας και με τις δύο πλευρές. Είναι ένας πάρα πολύ καλός ποδοσφαιριστής. Το θέμα είναι και αυτός σε τι κατάσταση βρίσκεται. Αυτό θα το λέμε σε κάθε περίπτωση γιατί παίζουμε τα πρώτα δύο παιχνίδια στις 25 Ιουλίου. Έτσι, απαιτείται άμεση ετοιμότητα. Αλλιώς, ναι. Αν δεν υπήρχε αυτή η παράμετρος, σας σου έλεγα ότι η ομάδα και πλήρης είναι και έχει το χρόνο να κάνει και 2-3 προσθήκες ακόμα και μπορεί να... και δεν με απασχολεί καθόλου το τι γίνεται στα φιλικά και πόσο έτοιμος είναι ο Ντουάρτη ή πόσο έτοιμος είναι ο Ιντέγε. Όταν όμως παίζεις 25 Ιουλίου, είναι φυσιολογικό να πρέπει να κοιτάει ο coach και στις δύο περιπτώσεις. Να είναι έτοιμος και στις υποχρεώσεις το καλοκαίρι, να είναι έτοιμος και στις υποχρεώσεις που θα δώσει η ομάδα στο πρωτάθλημα. Άρα γι' αυτό υπάρχει η όποια πίεση για τα παιχνίδια με την ΑΕΛ μεσού και αυτό ακριβώς περιμένουμε, δηλαδή να είναι όσο το δυνατόν πιο έτοιμη η ομάδα στα παιχνίδια με τους Κύπριους. Mm-hmm. Ωραία, Χρήστανθε, δεν ξέρω αν έχουμε κάτι άλλο να σημειώσουμε. Όχι, σε λίγο οι φίλοι του Άρη θα δουν τις ανακοινώσεις για τα εισιτήρια του αγώνα με τον Ατρόμητο, το φιλικό παιχνίδι, και επίσης σε λίγη ώρα θα κυκλοφορήσει και η ανακοίνωση για τα εισιτήρια του αγώνα με την ΑΕΛ Μεσού. Και το ένα και το άλλο είναι σημαντικά παιχνίδια με διαφορετική φυσικά σημασία, αλλά το ένα είναι το πρώτο παιχνίδι που θα έχουν την ευκαιρία οι φίλοι του Άρη να δουν την ομάδα τους 18 του μήνα, 18 mm-hmm. Ιουλίου με την επιστροφή, ναι. Και το άλλο βέβαια είναι ευρωπαϊκό μάτς. Φαντάζομαι ότι θα υπάρξει μεγάλη κινητικότητα και για τα δύο εισιτήρια και ειδικά για το ευρωπαϊκό. Σίγουρα, σίγουρα. Ωραία, Χρήστανθε. Καλή σου συνέχεια, να σε χαιρετήσουμε και φυσικά καλά. Συνέχεια περισσότερα. Καλή συνέχεια. Αυτά λοιπόν από τον Χρήστανθο Ταλτίδη, τον οποίο θα τον ακούσετε φυσικά και στη συνέχεια και στο About Arson Air και σε όλη τη διάρκεια της ημέρας, ό,τι προκύπτει από το ρεπορτάζ από την Ολλανδία, όπως φυσικά και με τον Σταύρο τον Κόλγα και την Ελένη Μπούντου που βρίσκονται λίγα χιλιόμετρα παραπέρα στο Apeldoorn όπου προετοιμάζεται ο ΠΑΟΚ. Λοιπόν, κάπως έτσι φτάνουμε στις 3. Ήρθε η ώρα να παραδώσουμε σκητάλη στο πέναλτι με τον Γιώργο Ζαγορά. Εσείς θα μείνετε συντονισμένοι εδώ στο Λίμπερο 107,4. Μαζί θα είμαστε και πάλι αύριο στις 2. Με την εκπομπή Ο Λίμπερο Παντού από τον Γιώργο Πλανακίδη που ήταν στο μικρόφωνο και Χριστογιώση που ήταν στη ρύθμιση του ήχου. Να έχετε ένα καλό μεσημέρι. Καλή συνέχεια.